Σας χαιρετώ και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω αγρέλια, τα ασπαράκια, τα άγρια. Βρήκαμε εχθές που πήγαμε περίπατο με τον Μιχαλάκη μου, λίγα τα μαζέψαμε και θα τα κάνουμε τα αυγά. Τα υλικά μας, έβαλα 3-4 κουταλιές ελαιόλαδο, έβαλα τα αγρέλια μέσα, να βάλω και σκορδάκια, να τα κόψω. Έχω κόψει φρέσκα ντομάτα. Μια ντομάτα φρέσκα, αλάτι, πιπέρι και 4 αυγά. Θα δεις τη διαδικασία πώς θα τα φτιάξουμε, Μιχάλη. Ωραία. Θα τα ξεφλουδίζουμε τις σκελίδες του σκόρδου. Φρέσκα σκορδάκια και τα κόβουμε. Και τα κόβεις μέσα. Ναι. Μικρά κομματάκια. Όσο θέλουμε, δεν έχει σημασία. Εμένα επειδή μας αρέσει ο σκόρδος, ωραία. Το αλατάκι θα το βάλω λίγο, γιατί μαραίνονται τα χόρτα πιο εύκολα με το αλατάκι. Και θα τα βάλω στη φωτιά μου, σε μέτρια φωτιά. Να τα βάλω και θα τα σκεπάσω. Πρέπει να σκεπαστούν να μείνουν μαλακά. Έχει και πιο αδρά, πιο χοντρά. Εμείς τούτα ήβραμε, τώρα έχουν βγει και μαζέψαμε τα έτσι, ναι, για μυρωδιά. Για μεζέ. Ακριβώς. Και θα τα σκεπάσω, Μιχαλή μου, από πάνω. Και τα αφήνεις εδώ. Να μαλακώσω, ένα λιώσει την ντομάτα και θα βάλουμε τα βουλάκια. Να μας λιώσει την ντομάτα. Έχει μαλακώσει την ντομάτα. Είναι η θερμοκρασία στο 3. Δηλαδή, Μιχάλη μου, είναι μέτριο προς χαμηλό. Κοροκύρισε, πίνασε τα με εδώ κάτω οι μυρωδικές μας λαμφάνουν, αφού είναι ώρα να βάλεις τα αυγά ή... Όχι, ακόμα λίγο. Να λιώσει ακόμα λίγο η ντομάτα. Ακόμα λίγο να το στουκώσω. Να το κλείσω με το πόμα του. Ανοίξτε το να δούμε. Εντάξει, είναι ώρα να βάλουμε τα αυγά. Ωραία. Να το φύγω που μπορώ να μην συνεχίσει να... Το έχεις απομακρύνει από τη φωτιά. Να μπορέσω να βάλω τα αυγά, να μην συνεχίσει. Τώρα να δεις. Βάζεις το πιπέρι τώρα. Το πιπέρι του τον το άψω. Το πιο καυτερό. Και τώρα... λίγα, Μιχάλη μου, αλλά για... Αυτό που βάζεις τώρα τι είναι? Άλλο πιπέρι. Και τούτο πιπέρι. Και έναν τα αυγά. Έτσι σωστά τα βάζω. Να βάλουμε, επειδή είναι λίγα τα αγρέλια μας, να βάλουμε αρκετά αυγά. Να κάνουμε ένα μεζεδάκι από τις κοτούλες μας. Ωραία. Μεζο αρκετά. Πάει πίσω στη φωτιά. Ναι. Τώρα θα πάει πίσω. Και θα τα απολαύσουμε. Μεζεδάκι, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Λίγα. Στο περπάτημά μας. Ό,τι βρήκαμε. Μαζέψαμε. Το μεταξύ λέουν ότι είναι πολλά ωφέλιμα. Τώρα μπορούμε να δυναμώσουμε τη φωτιά μας για να τα πήξουμε. Για να ψηθούν. Είδες τι ωραία ζωντανά που έχουν μείνει με χαμηλή τη φωτιά. Ναι. Ούτε πρέπει να βάλουμε το λάδι και να τα ρίξουμε μέσα. Μαζί με το λάδι. Εγώ τα βάζω έτσι. Μαζί με κρύο το λάδι, βάζω τις ντομάτες, όλα τα υλικά εκτός τα αυγά. Τα αφήνουμε να σιγοψηθούν και μείνουν έτσι ωραία. Εντάξει, να έρθω να το δώσω στο τέλος. Ναι. Ένα. Τι είναι, δοκίμασες τα? Πολύ ωραίο. Τραγανά. Ωραία. Εντάξει, σε λίγο. Ούτε πικρά, γλυκιά. Έβαλες καθόλου σε νερό? Τίποτε, όπως τα εμάζεψα. Που λέω ότι, ναι, έπλυνα τα καλά, εστράγγισα τα στο τρυπητό μου και τελειώσαμε, Μιχάλη μου. Ωραία, σβήσε τη φωτιά. Τελειώσαμε. Τα πίθανα. Μαγιά μου. Μα εσύ να τα φάεις έτσι. Πάρε πυρούνι, άρχισε. Μα είναι γλυκιά, πολύ ωραία. Πίθανα. Ωραία. Άντε φίλοι μου, η ώρα η καλή. Βγείτε στους αγρούς, είναι ευκαιρία, τώρα που είναι εποχή, μαζέψτε τα γρελάκια σας, τα σπαράγγια, απολαύστε τα και κάντε τα με ντομάτα και αυγά. Εγώ έτσι τα κάμα, ότι σβήσαμε το. Με το αλατάκι, το πιπεράκι, συνοδευτικό με το φαγητό σας. Γι' αυτό βλέπεις αρκετούς να γυρίζουν στα χωράφια και να μαζεύουν αγρέλια. Σ' αρέσουν πολύ,
Ωραία φίλοι μας, άμα βγείτε καμιά βόρτα στους αγρούς, Έχει πολλά τώρα, η εποχή τους παντού. ψάξετε για αγρέλια. Δεν είναι καθόλου πικρά, Ναι, άγρια αγρέλια. άγρια Και φτιάξτε τα με ντοματούλα και αυγά. και σκόρδα. Και σκόρδα και πιπέρια και αλατάκι. Και απολαύστε τα. Και είναι έναν ωραίο μεζεδάκι. Άντε έρχομαι κι εγώ.